Πατέρα, δεν καταλαβαίνω. Εκπαιδεύτηκες από το Τσεν, αλλά πολέμησες δίπλα στο Γου στους πολέμους. Τι απέγινε η εκεχηρία? Όταν ο Τσεν είπε «Ποτέ μην εμπιστεύεσαι τους Σερπαντίνους», είχε δίκιο. Τα ερπετά χτύπησαν πρώτα. Η συμμαχία των Μάστερ των Στοιχείων αντεπιτέθηκε. Μα δεν είχαν δει ποτέ τις αρετές ενός πολεμιστή ανακοντράει. Ήταν μεγαλύτεροι, εξυπνότεροι, φυσικοί ηγέτες στο πεδίο της μάχης. Η Ανακόντρα ήταν μια υπερήφανη φυλή που πολέμησε με κάθε ίγνος τόλμης. Δεν υπήρχε σπουδαιότερος πολεμιστής στον τόπο και με αυτούς αρχηγούς αποδείχθηκε δύσκολο να τους διαχειριστεί η συμμαχία. Πήραμε το χωριό, στρατηγέ Αρκτούρε. Ωραία. Μόνο ένας θα είναι ο νικητής. Ο Τσεν θεώρησε ότι θα κέρδιζε περισσότερα αν συμμαχούσε με τους Σερπαντίνους και ήθελε να τον βοηθήσω. Αν και με προκαλούσε το κακό στις φλέβες μου, δεν θα πολεμούσα μαζί του. Θα πολεμούσα μόνο για να ξαναδώ την Μισάκο. Από τότε ο Τσεν και εγώ πήραμε άλλους δρόμους, ώστε να πάω με τον αδερφό μου στη μάχη. Ήμασταν οι γη του πρώτου Μάστερ Σπιντζίτσου και μαζί, με τη Συμμαχία των Στοιχείων, είχαμε μια ευκαιρία. Μα η επιρροή του Τσεν τα άλλαξε όλα. Βρήκε τρόπο να στρέψει τους συμμάχους τον έναν εναντίον του άλλου. Η μάχη θα χανόταν. Μα την πιο δύσκολη ώρα βρήκαμε την ελπίδα. Και η ελπίδα βρήκε τρόπο να τελειώσει τον πόλεμο. Τα ερπετά χωρίστηκαν και κλειδώθηκαν σε τύμβους. Ο Τσεν και ο Κλάους εξορίστηκαν. Ζητάμε έλεος. Έλεος? Α, τι θα πει αυτό? Και στους στρατηγούς των Ανακοντράι δόθηκε η ανώτατη ποινή. Εγκλισμός στο καταραμένο βασίλειο, ώστε να μην ξαναπατήσουν το πόδι τους στον Νιντζάκο. Ακόμη και μετά από τόσο καιρό, δεν είπες ποτέ στο Γου για το παρελθόν σου με τον Τζεν? Και τι να έλεγα! Θα έχανα τη μητέρα σου όπως και τον αδερφό μου, για να μην πω... Κάποτε μου είπε κάποιος ότι πρέπει να ελέγχεις το φόβο σου και να μην τον αφήνεις να σε ελέγχει αυτός. Σωστά. Μόλις τα αφήσουμε όλα αυτά πίσω μας, θα επανορθώσω. Μα πρώτα πρέπει να βρούμε τη Νία. Έλα!